Το πάτησες γράφει, είσαι σίγουρη? Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά. Είμαστε από την ομάδα 2 ρόδες μόνο. Τζορτζ Πρέβος, Κώστας Μετός. Όσοι δεν μας ξέρετε, θα μας βρείτε στο Instagram, Facebook. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε μια σειρά με βίντεο. Το πρώτο βίντεο θα είναι σε σχέση με τα track day για την πίστα. Ο Κώστας, όσοι δεν ξέρετε, είναι πλοηγός στην Extreme Track Days. Κώστα. Καλησπέρα Γιώργο. Ναι, θα κάνουμε λίγο μια κουβεντούλα. Θα απαντήσω σε ό,τι θέλεις σχετικά με το θέμα πίστα στην Ελλάδα γενικά, συμμετοχή όλων των μοτοσυκλετιστών στο θέμα Track Days, γιατί πιστεύω ότι κάποια στιγμή αυτό πρέπει να ανέβει, λόγω του ότι στο δρόμο πλέον γίνονται πάρα πολλά και έχουμε δει πάρα πολλά και καλό θα ήταν ο κόσμος να γνωρίσει κάποια πράγματα, ο κόσμος που δεν έχει ασχοληθεί, που θέλει να ασχοληθεί. Υπάρχουν άτομα που δεν έχουν έρθει ποτέ στην πίστα, που φοβούνται το θέμα πίστας, ακούνε πίστα και φοβούνται. Καλό θα είναι να ακούσουν δύο πραγματάκια τα οποία θα τους βοηθήσουν πάρα πολύ στο να πάρουν μια απόφαση να ξεκινήσουν και αυτοί, ούτως ώστε να μάθουν και αυτοί πάρα πολλά πράγματα μέσα από το χώρο της πίστας, μέσα από τα track days, όπως έχουν μάθει πάρα πολλά παιδιά μέχρι τώρα. Ωραία, εγώ θα πω με τη σειρά μου ότι πριν 15 χρόνια, Κώστα, 20 πόσα χρόνια σε γνώρισα? Τόσο 20 χρόνια περίπου γνωριζόμαστε. Μαζί είχαμε ξεκινήσει και εσύ από μένα ξεκίνησες, μπήκες στο τρυπάκι αυτό και είσαι μέχρι τώρα ενεργός και μπαίνεις και έχεις συμμετοχή και από μόνος σου έχεις δει το πόσο έχεις αλλάξει και η νοοτροπία σου στο δρόμο, το αν έχεις μάθει να οδηγάς πιο σωστά ή όχι, τα ξέρεις από μόνος σου αυτά. Τίποτα παιδιά, εγώ θα πω ότι ήμουν από τους οδηγούς πριν γνωρίσω τον Κώστα και μπω στην πίστα που πίστευα ότι ήξερα. Αν μπει στην πίστα και όταν θα μπει στην πίστα θα δεις τελικά φεύγοντας ότι, αυτή είναι η γνώμη μου, ότι τελικά δεν ήξερες να στρίβεις, δεν ήξερες να προσεγγίζεις τη στροφή, δεν ήξερες να βγεις από τη στροφή. Συμφωνείς, έτσι είδα εγώ. Κοίταξε Γιώργο, πάνω κάτω έτσι είναι, σε γενικές γραμμές έτσι είναι. Απλά μαθαίνεις έναν άλλον τρόπο οδήγησης. Η οδήγηση μέσα στην πίστα έχει να κάνει με το αγωνιστικό, ας πούμε, τρόπο οδήγησης. Βέβαια δεν μπορούμε να οδηγήσουμε στο δρόμο έτσι, όπως οδηγάμε στην πίστα, για κανένα λόγο δεν μπορούμε να οδηγήσουμε στο δρόμο. Φυσικά όποιος οδηγάει στο δρόμο και δεν έχει μπει στην πίστα δεν πάει να πει ότι δεν ξέρει να οδηγάει. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Υπάρχει η οδήγηση στο δρόμο και υπάρχει και η αγωνιστική οδήγηση στην πίστα. Απλά η αγωνιστική οδήγηση στην πίστα σου προσφέρει πράγματα τα οποία δεν μπορείς να τα δεις στο δρόμο, πράγματα τα οποία μπορείς να τα εφαρμόσεις στο δρόμο και να οδηγάς πολύ πιο safe στη βόλτα σου, μέχρι και στην καθημερινή σου μετακίνηση. Αυτό, εγώ με είδα πιο χαλαρό μετά στις βόλτες, παιδάκι. Σίγουρα έχεις άλλη αυτοπεποίθηση, έχεις άλλη σιγουριά, μαθαίνεις καταρχήν το μηχανάκι σου. Στο περιβάλλον του δρόμου, έξω μάλλον, σε ένα περιβάλλον το οποίο μπορεί να υπάρχουν, που υπάρχουν οι αστάθμητοι παράγοντες, δεν μπορείς ούτε να δοκιμάσεις το μηχανάκι σου, ούτε να μάθεις τα όρια της μηχανής σου, ούτε τα δικά σου. Γι' αυτό και λέμε ότι πάμε στα track days, σε ελεγχόμενο περιβάλλον, ούτως ώστε να μπορούμε να δοκιμάσουμε και τα δικά μας όρια και της μοτοσυκλέτας μας σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν θα έχουμε τους απρόβλεπτους παράγοντες, το αυτοκίνητο που θα έρθει από το αντίθετο, λάδια στο δρόμο, πετρέλαια και όλα αυτά τα σχετικά. Εκεί μπορούμε να κάνουμε πολλές δοκιμές που δεν μπορούμε να κάνουμε στο δρόμο, το τονίζω. Και εδώ θα έρθουμε και εμείς να πούμε με τη σειρά μας, όπως έχουν κάνει τόσα παιδιά, όπως κάνει τώρα πόσο καιρό ο Βασίλης ο Παντελεάκης. Παιδιά, κάτι πρέπει να γίνει, να φτιάξουν παραπάνω πίστες, δηλαδή κάπου όπα φτάνει. Μακάρι να γινόταν αυτό, γιατί όντως έχουμε έλλειψη από πίστες στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή έχουμε δύο πίστες, θα πω, μία είναι στα Μέγαρα και η άλλη είναι στις Σέρρες, με την πίστα των Σερών να είναι η καλύτερη των Βαλκανίων. Μακάρι να μπορούσε να γίνει κάτι και από το κράτος και από τον κόσμο, ούτως ώστε να μπορούσαν να φτιαχτούν παραπάνω, να υπάρχουν υποδομές και να φτιαχτούν παραπάνω πίστες για να μπορεί ο κόσμος να μπαίνει, να μαθαίνει, γιατί τα τελευταία χρόνια το άθλημα αυτό έχει αρχίσει και έχει μεγάλη απήχηση στον κόσμο. Θυμάσαι και εσύ ότι πριν πολλά χρόνια ερχόντουσαν κόσμος και αυτά, αλλά όχι με την
με τον τρόπο που έρχονται τώρα, έρχονται πολλά νέα άτομα. Εγώ στα track days βλέπω πολλά νέα άτομα, πολλούς νέους εισερχόμενους που έρχονται για να μάθουν. Και αυτό είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικό. Όμως, όταν δεν υπάρχουν οι υποδομές, όταν δεν υπάρχουν οι κατάλληλες πίστες, όπως καταλαβαίνεις, αυτό δυσκολεύει το έργο αυτό. Καλό θα ήταν να φτιαχτούν κάποια πράγματα, αν και δύσκολα, αλλά θέλω να πιστεύω ότι κάποια στιγμή κάτι θα γίνει. Μακάρι, μακάρι. Τόσο προσπαθούν τα παιδιά, μακάρι να γίνει κάτι. Ειδικά, εγώ το λέω και το ξαναλέω, ο Βασίλης προσπαθεί πάρα πολύ. Βέβαια, εννοείται. Όλα τα παιδιά βέβαια, αλλά απλά βλέπουμε ένα τάκ παραπάνω τώρα το Βασίλη. Σίγουρα, ναι. Λοιπόν, έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Ωραία, είναι οι πρώτες που έχουμε μαζέψει, τέλος πάντων, από δικούς μας ανθρώπους που θα θέλαν να ρωτήσουν κάποια πράγματα τον Κώστα. Ξεκινάω. Λοιπόν, πώς είναι η εμπειρία σου ως πλοηγός στα track days? Πώς είναι η εμπειρία μου? Θα σου πω ότι και εγώ κάποτε, ξέρεις και εσύ, ξεκίνησα, δεν ήξερα, κανένας δεν ήξερε, όλοι μάθαμε. Έτσι, άλλοι πιο αργά, άλλοι πιο γρήγορα, άλλοι καλά, άλλοι λιγότερο. Έτσι πάει, ανάλογα το κάθε αναβάτη. Η εμπειρία μου σαν πλοηγός, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω, μέσω της Extreme Track Days και του Σωτήρη του Ζαφυρόπουλου, που μου έδωσε την ευκαιρία να ενσωματωθώ στην ομάδα σαν πλοηγός. Νιώθω ότι βοηθάω πάρα πολύ κόσμο, τουλάχιστον αυτό προσπαθώ, και προσπαθώ να τους μεταλαμπαδεύσω τις γνώσεις μου πάνω στο θέμα οδήγησης, πάνω στο θέμα μοτοσικλέτας, με όλα αυτά τα χρόνια που έχω εμπειρίας που έχω πάνω στο θέμα της πίστας γενικά. Μου αρέσει γενικά πάρα πολύ και μου αρέσει και η ανταπόκριση που βλέπω από τον κόσμο, στο ότι θέλουν να μάθουν, έρχονται, ρωτάνε, ξαναρωτάνε. Θα είμαστε στο track day, θα μπούμε, θα κάνουμε ένα session, θα βγούνε, θα ρωτήσουν τι έκανα, τι δεν έκανα. Όλη αυτή η διαδικασία είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ, το ξέρεις εσύ ο ίδιος προσωπικά. Ξέρεις ότι ασχολούμαι με το χώρο της μοτοσικλέτας από πολύ μικρός, λόγω και του συνεργείου. Οπότε όλο αυτό έχει έρθει και είναι σαν ένα χόμπι, να σου το πω έτσι. Δεν είναι δουλειά για μένα, είναι ένα χόμπι, κάτι που αγαπάω και το κάνω. Και μου αρέσει πάρα πολύ να μαθαίνω στα νέα παιδιά οτιδήποτε έχει να κάνει με το θέμα οδήγησης στην πίστα. Εγώ που έχω έρθει σε πολλά track day, ενώ τώρα τελευταία ειδικά στην Extreme που είσαι και εσύ, έχω δει πολλά παιδιά που έχουν βελτιωθεί. Δεν το λέω επειδή είμαστε φίλοι και σε ξέρω τόσα χρόνια και μηχανικός μου βέβαια. Παιδιά, δεν το ξέρετε, City Power στο πέραμα. Βλέπω παιδιά που βελτιώνονται session με το session. Εγώ το λέω. Και όπως και εγώ. Ακριβώς έτσι είναι. Ενδεικτικά θα χρησιμοποιήσω ένα παράδειγμα που είχαμε την Κυριακή, που είχα μια κοπέλα η οποία νεοεισερχόμενη, η οποία η κοπέλα δεν ήξερε, δεν είχε επαφή με το δρόμο, και μέσα σε ένα track day, βέβαια με την καθοδήγηση στη δικιά μου, αλλά η κοπέλα έκανε κατά γράμμα ό,τι λέγαμε, ακολουθούσε, άκουγε, έφτασε μέσα σε ένα track day να καταφέρει να κουμπάει κάτω, να ξύνει γόνατο που λέμε. Λοιπόν, πάρα πολλά παιδιά βελτιώνονται, όσοι έρχονται να μάθουν μαθαίνουν, όσοι ήδη είναι εκεί πέρα και ζητάνε να πάνε ακόμα πιο γρήγορα, υπάρχει και αυτή η δυνατότητα να τους πάμε ακόμα πιο γρήγορα, να μάθουν τα μυστικά της πίστας, τα φρένα, τις επιταχύνσεις, τις σωστές γραμμές, γιατί με τη σωστή αγωνιστική γραμμή θα μπορέσεις να κατεβάσεις το χρόνο για όσους θέλουν να κατεβάζουν χρόνο. Κάποιοι έρχονται όχι μόνο για χρόνο, Γιώργο, έρχονται απλά για να μάθουν το μηχανάκι τους και να μαθαίνουν να οδηγούν γρήγορα και ασφαλή. Ο χρόνος δεν είναι πάντα το ζητούμενο. Υπάρχουν και παιδιά, ναι, που κυνηγάνε το χρόνο, που εφόσον βλέπουν ότι το έχουν, εφόσον βλέπουν ότι αυτό που κάνουν αποδίδει, κοιτάνε να το βελτιώσουν. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά τέτοια. Αλλά όντως υπάρχει πολύ μεγάλη βελτίωση, και αυτό που μου κάνει μεγάλη εντύπωση τα τελευταία χρόνια είναι ότι βλέπω πολλές γυναίκες πλέον με μοτοσικλέτες και έρχονται για να μάθουν και παίρνουν συμμετοχή στην πίστα κανονικά. Δηλαδή κάποτε το 2009 ας πούμε έβλεπες 1-2 γυναίκες και ήταν σαν δαχτυλοδεικτούμενες, να σου το πω έτσι, σε ένα ανδροκρατούμενο σπορ, αν μπορεί να χαρακτηριστεί έτσι, και τώρα βλέπεις σε ένα track day μπορεί να είναι και 10. Και είναι πολύ ενθαρρυντικό, γιατί
τις βλέπω ότι έρχονται να μάθουν, έχουν εξέλιξη. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Και πάνε και καλά. Πάνε και ωραία, ναι. Έχει κάποιες γυναίκες που όντως πάνε ωραία. Δηλαδή πάνε στο ενδιάμεσο group, έχουν αρχίσει και πλέον κυνηγάνε το χρόνο, όχι μόνο την οδήγηση, το να μάθουν να οδηγάνε. Έχουν αρχίσει και κυνηγάνε και το χρόνο πλέον, έτσι. Και είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Ωραία, μπράβο. Στη δεύτερη ερώτηση λοιπόν. Πώς προετοιμάζεις τους συμμετέχοντες να μπουν στην πίστα? Πώς προετοιμάζονται οι συμμετέχοντες? Εννοείς τα παιδιά που έχουν ήδη έρθει εκεί πέρα, έτσι. Τους προετοιμάζεις, παιδάκι, για να μπουν μέσα. Ωραία. Λοιπόν, υπάρχει, εφόσον ολοκληρωθούν το θέμα εγγραφών, διαχωρισμό των group και αυτά, υπάρχει μια πρώτη ενημέρωση, όπου εκεί πέρα γίνεται μια πολύ γρήγορη ενημέρωση για το πώς κινούνται μες στην πίστα, δηλαδή θα μπουν μέσα, τι θα δούνε μες στην πίστα, το πώς θα κινηθούν, την επεξήγηση που υπάρχει από τις σημαίες που γίνεται από τους κριτές. Σαν πρώτη ενημέρωση τους δίνουμε την οδηγία να μας ακολουθήσουν. Μιλάω πάντα για το group των αρχαρίων, οι οποίοι έρχονται εκεί για πρώτη φορά ή ακόμα για πέμπτη, έκτη φορά. Γενικά για το group των αρχαρίων, γιατί τα επόμενα group ενδιάμεση, προχωρημένοι και οι experts πλέον δεν χρειάζονται τέτοια ενημέρωση. Είναι άνθρωποι πολύ έμπειροι που το ξέρουν, το κάνουν χρόνια το άθλημα. Γίνεται η πρώτη ενημέρωση, θα μπούμε μέσα, θα κάνουμε το πρώτο 20 λεπτό. Θα παρατηρήσω εγώ και ο άλλος ο πλοηγός βέβαια τι κάνουν λάθος, τι πρέπει να κάνουν, κάποια μηχανάκια τα οποία θέλουν ιδιαίτερη μεταχείριση. Στην Extreme Track Days κάνουμε έναν διαχωρισμό σε αυτούς που έρχονται για πρώτη φορά. Φοράνε ένα χαρακτηριστικό πράσινο γυλαίκο, το οποίο υποδεικνύει ότι είναι νεοσερχόμενοι στην πίστα, και δίνουμε λίγο παραπάνω βάση σε αυτούς. Μόλις τελειώσει λοιπόν το πρώτο session, γίνεται η κεντρική ενημέρωση, όπου εκεί εξηγούνται κανόνες ασφαλείας μέσα στην πίστα. Έχουν υποθεί και στην πρώτη ενημέρωση, αλλά εντάχει. Εκεί λοιπόν εξηγούνται κανόνες ασφαλείας, πώς συμπεριφερόμαστε, τι κάνουμε, τι δεν κάνουμε, πώς πρέπει να ακολουθούμε τους πλοηγούς, κάποια σήματα που κάνουμε οι πλοηγοί μέσα για να καταλάβει ο αναβάτης το θέλουμε να μας ακολουθήσει. Παραδείγματος χάρη, όταν γυρίσω εγώ, δείξω έναν αναβάτη πίσω μου και χτυπήσω την ουρά της μηχανής μου, σημαίνει θέλω να με ακολουθήσει. Γίνεται αυτό, ο αναβάτης ακολουθεί, βλέπει τα δικά μου τα πατήματα, θα τον αφήσω να μπει μπροστά, θα κοιτάξω εγώ αν κάνει αυτό που του είπα ή δεν το κάνει, τι κάνει λάθος ή τι κάνει σωστό, τι πρέπει να βελτιώσει. Θα βγούμε έξω, θα έρθει στον χώρο που είμαστε οι εκπαιδευτές εκεί πέρα και θα ενημερωθεί για το τι έχει κάνει και τι δεν έχει κάνει. Αυτή είναι η δικιά μας προετοιμασία των αναβατών, ούτως ώστε για να μπουν πρώτη φορά στην πίστα. Ωραία. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ποια είναι... Λοιπόν, κάτσε και δεν βλέπω. Ποια είναι τα πιο συχνά λάθη που βλέπεις από τους αναβάτες, λέει, και πώς μπορούν να τα αποφύγουν? Λοιπόν, τα πιο συχνά λάθη. Τα πιο συχνά λάθη που βλέπω στους αναβάτες είναι πρώτο και κύριο η στάση του σώματος. Έχουν δει κάποια βιντεάκια, έχουν δει λίγο MotoGP, προσπαθούν να κάνουν κάποια πράγματα, δεν τα καταφέρνουν. Η στάση του σώματος για το πώς θα ξεκινήσει να στρίβει κάποιος είναι το πιο βασικό, για μένα τουλάχιστον, έτσι. Από εκεί ξεκινάς. Το πώς το στυλ που θα ξεκινήσεις να στρίψεις, πώς θα στέκεσαι πάνω στη μηχανή σου, πού πρέπει να πατάς, το πόδι σου, το σώμα σου, η κλίση του κορμού, τα πάντα.